Σκοπό έχει στα πλαίσια της πρωτοφανούς κρίσης που έχει ενσκύψει στη χώρα μας να βοηθήσει στο μέτρο του δυνατού τις επιχειρήσεις να ανταπεξέλθουν από αυτή την κρίση. Βεβαίως αντιλαμβανόμαστε ότι οι οικονομικές συνθήκες στη χώρα μας είναι τόσο πολύ άσχημες που δεν είναι εύκολο να ανταπεξέλθουν όλες οι επιχειρήσεις από την κρίση και η κρίση, θα μου επιτρέψετε να πω, ότι αφοράει περισσότερο από όλους τις επιχειρήσεις. Γνωρίζομαι ότι τα προβλήματα στις επιχειρήσεις είναι πάρα πολλά, τα έχουμε ξαναπεί άλλωστε με τους περισσότερους από εσάς. Είναι το πρόβλημα της έλλειψης ζήτησης, είναι το πρόβλημα της μη παροχής ρευστότητας από τις τράπεζες, είναι το πρόβλημα με τα χρέη του δημοσίου τομέως και του ευρύτερου δημοσίου τομέως προς τις επιχειρήσεις, με τις καθυστερήσεις στην πληρωμή επιδοτήσεων από αναπτυξιακούς νόμους και από ΕΣΠΑ και από την επιστροφή ΦΠΑ, είναι το παραεμπόριο και γενικώς η όχι νόμιμη επιχειρηματικότητα και μια σειρά από άλλα ζητήματα. Εμείς λοιπόν στα πλαίσια που, όπως σας έχω ξαναπεί, θεωρούμε ότι ο επιχειρηματίας δεν γίνεται να παραδίδει τα όπλα και δεν γίνεται να μοιρολατρεί, αλλά πρέπει να παλεύει κάτω από οποιοσδήποτε συνθήκες, αποφασίσαμε να τρέξουμε τη συγκεκριμένη καμπάνια. Η καμπάνια αυτή είναι ενταγμένη σε μια στρατηγική που αναπτύσσει το επιμελητήριο μέσω διαφόρων πρωτοβουλειών και έχει να κάνει με την προσπάθεια να ενημερώσουμε και τις επιχειρήσεις και τους καταναλωτές ότι είναι προς το συμφέρον όλων μας να επιλέγουμε ανταγωνιστικά προϊόντα από την περιοχή μας. Επιμένω στη λέξη ανταγωνιστικά γιατί η καμπάνια έχει διπλή όψη. Απευθύνεται προς τους καταναλωτές και προς τις επιχειρήσεις. Οι καταναλωτές θα πρέπει να αντιληφθούν ότι όταν ψωνίζουν προϊόντα από την περιοχή μας, αυτά τα χρήματα που δαπανούν πρέπει να είναι, καταρχάς πρέπει να είναι πιο υπεύθυνοι στις επιλογές τους και στις καταναλωτικές τους συνήθειες. Αυτά τα χρήματα που καταναλώνουν, που δαπανούν στην περιοχή τους, με κάποιο τρόπο σε ένα κομμάτι ή σε ένα ποσοστό, έστω απειροελάχιστο, επιστρέφουν και σε αυτούς. Οι επιχειρήσεις, που σε πολλές περιπτώσεις είναι και οι ίδιοι καταναλωτές, θα πρέπει επίσης να αντιληφθούν ότι πρέπει, για να μπορέσουν να επιβιώσουν στην τεράστια κρίση που βιώνουμε, θα πρέπει να είναι ανταγωνιστικοί. Σε αυτήν την πρωτοβουλία του Επιμελητηρίου Αρκαδίας είναι ευτυχής συγκυρία που όλοι οι φορείς, οι επαγγελματικοί φορείς της Αρκαδίας είναι σύσσωμοι με μία πνοή προς αυτήν την επίτευξη του πολύ δύσκολου, θα έλεγα, στόχου. Αν και ταπεινή μου άποψη είναι ότι η έξοδος από την κρίση δεν θα γίνει μέσα από αυτές τις κινήσεις, άλλο πράγμα θα πετύχουμε από αυτό. Θέλω να τονίσω, το λέω για να τονίσω, ότι η έξοδος από την κρίση πρέπει να γίνει μέσα από μία βαθιά συνειδητοποίηση όλης της κοινωνίας για ένα καινούριο επίκαιρο πρόγραμμα παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας. Και λυπούμε που το λέω, μέχρι τα τώρα δεν έχουμε δει κάτι τέτοιο. Δεν έχουμε δει ούτε και τον σχεδιασμό του, δεν ξέρουμε ούτε και αν έχει αναλάβει και κανένας
υπουργός, Υπουργείο να το φορέας, συνεργαζόμενα Υπουργεία να το αναλάβουν. Δεν θα βγούμε από την κρίση ουσιαστικά εάν δεν λύσουμε αυτό το ζήτημα. Παραγωγικά θα βγούμε από την κρίση. Με χρέη, τα χρέη δεν ξεπληρώνονται, μεγαλώνουν. Λοιπόν, τώρα, για αυτό το ζήτημα που καλούμαστε σήμερα εδώ πέρα να ξεκινήσουμε και να δώσουμε την ψυχή μας να περπατήσει. Η Ελλάδα είναι πολύ πίσω σε αυτά. Ο καθένας εδώ έχει άλλο σύνθημα, περιπάρτης και όχι περιπάτρης. Και το λέω αυτό ειλικρινά διότι ακούγοντας σήμερα, άκουγα χθες τον Ανδρουλάκη που έλεγε ότι κάποιοι επιχειρηματίες πήραν τα δισεκατομμύρια και τα εκατομμυριά τους και στο σύνολο δισεκατομμύρια μόλις άρχισε η κρίση και τα πήγαν στο εξωτερικό, και σήμερα το πρωί άκουσα ανταπόκριση από την Ιαπωνία ότι όλοι οι Ιάπωνες του εξωτερικού μαζεύουν τα χρήματά τους και τα πάνε να ανασυγκροτήσουν την Ιαπωνία από αυτό που πάθανε. Τουλάχιστον κάτι πρέπει να μαθαίνουμε κι εμείς από τους άλλους, δεν θα δίνουμε τα φώτα μας παντού. Λοιπόν, τι απαιτείται? Εμείς καλούμε τον κόσμο σήμερα να μας προτιμήσει, να προτιμήσει τους παραγωγούς της Αρκαδίας, να προτιμήσει τους εμπόρους της Αρκαδίας για να κινείται το χρήμα εδώ και θα έχουμε όλοι όφελος από αυτό. Όμως μπαίνει ένα μεγάλο ερωτηματικό για μας που εκπροσωπούμε αυτούς τους φορείς. Πρέπει κυρίως όλοι εμείς και πρωτίστως εμείς που καλούμε όλους αυτούς, παίρνουμε την πρωτοβουλία, να είμαστε αυστηροί. Πρέπει κυρίως να παρέχουμε σε αυτούς τους ανθρώπους πράγματα ποιοτικά, τουλάχιστον αυτά που λέμε ότι τους παρέχουμε. Δηλαδή, δεν θα πουλάμε κινέζικα για ιταλικά, δηλαδή δεν θα ταΐζουμε τον κόσμο κατεψυγμένα και θα του χρεώνουμε φρέσκα, δηλαδή δεν θα κοιτάμε να τον εκδίσουμε, να τον εκδάρουμε, με συγχωρείτε, σε μια παροχή υπηρεσίας, αλλά θα φροντίσουμε να είμαστε κύριοι σε όλα αυτά, αν θέλουμε και ο κόσμος να μας προτιμήσει. Είπε ο Πρόεδρος, πολύ σωστά, πρέπει να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Εγώ το είπα πιο χοντρά, διότι νομίζω ότι πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Εάν δεν καταλάβουμε όλοι μας ότι τα πράγματα αλλάξανε και ότι πρέπει όλοι μας να προσαρμόσουμε και τις ανάγκες μας αλλά και τις παροχές μας στην πραγματικότητα και με τιμιότητα και με ηθική απέναντι στον πελάτη μας, νομίζω το χάσαμε το παιχνίδι. Η κρίση χτυπάει τους επαγγελματίες, αύριο ο μισός επαγγελματικός κόσμος ίσως να μην υπάρχει, ίσως να είναι και αυτός στη στρατιά των ανέργων. Έτσι, οφείλουμε, αν θέλουμε να βελτιώσουμε τα πράγματα, αυτό θα έχει επίδραση σε όλους μας, αν θέλουμε να αλλάξουν τα πράγματα, να δούμε με άλλο μάτι την σχέση μας, την επαγγελματική, την καταναλωτική στην περιοχή μας. Τι εμείς πιστεύουμε ότι μπορεί να έχει αποτέλεσμα? Οι συνέργειες. Δηλαδή έχουμε εξαιρετικής ποιότητας προϊόντα, θα μπορούσαν οι παραγωγοί να τα παράσχουν στους επαγγελματίες σε λογικές τιμές και οι επαγγελματίες να φροντίσουν να παράσχουν, να χρησιμοποιώντας αυτά τα εξαιρετικά προϊόντα, να έχουν πιο ικανοποιημένους τους πελάτες τους. Εμείς κάνουμε αγώνα για να φέρουμε εδώ πέρα έναν επισκέπτη. Όχι, δεν είναι αυτός ο αγώνας μας. Ο αγώνας μας πρέπει να είναι ο επισκέπτης που θα έρθει να μείνει. Ο καταναλωτής να φύγει από το κατάστημά μας, από την επιχείρησή μας, ευχαριστημένος, για να ξανάρθει. Και για να γίνει αυτό οφείλουμε να είμαστε κύριοι απέναντί του. Με αυτές τις σκέψεις νομίζω ότι θα πρέπει και στην πορεία να το δούμε και πιο οργανωμένα, με ημερίδες και με meeting συνεργασιών, πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτή η συνεργασία των παραγωγών και των επαγγελματιών. Των παραγωγών και των επαγγελματιών. Τα προϊόντα μας να καταναλώνονται εδώ προς όφελος και ικανοποίηση όλων μας. Και των παραγωγών θα έχουν καλύτερη τιμή και των επαγγελματιών θα παρέχουν καλύτερα προϊόντα και δεν θα είναι δυσαρεστημένος ο άλλος, και των καταναλωτών που θα φεύγουν ικανοποιημένοι και θα ξανάρχονται. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να είναι η κεντρική μας ιδέα και θα έχει αποτέλεσμα 100%. Στο πλαίσιο της στρατηγικής που σας έλεγα νωρίτερα, είμαστε σε απόλυτη συνεργασία και με τους φορείς, τους επαγγελματικούς της
του νομού Αρκαδίας και εκπροσωπούνται σήμερα στη συγκεκριμένη καμπάνια, γιατί θεωρούμε ότι μόνο του το επιμελητήριο δεν μπορεί να την τρέξει την καμπάνια. Θα πρέπει λοιπόν να συνεργαστεί και με την Ομοσπονδία Επαγγελματιών και Βιοτεχνών, παρόντος του κυρίου Θεοδωρόπουλου, και τον Εμπορικό Σύλλογο, η κυρία Ματίνα Παράσκου είναι παρούσα, και με τους εμπορικούς συλλόγους όλης της περιφέρειας που εκπροσωπούνται αυτή τη στιγμή με τον κύριο Κυρίου τον Ηλία, ο οποίος είναι πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Λεωνιδίου, και έχουμε και την συμπαράσταση όλων των υπολείπων εμπορικών συλλόγων του νομού μας, και για λόγους εργασιακούς και ανώτερους των δυνάμεων τους δεν μπόρεσαν να παρευρεθούν, και για του Συνδέσμου Βιομηχανικής Περιοχής Τρίπολης. Έχει αρκετά σεμινάρια τα οποία αφορούν τους επιχειρηματίες. Ο σκοπός αυτών των σεμιναρίων ήταν ακριβώς αυτό που είπε και ο Πρόεδρος. Προσπαθούμε δηλαδή να τους κάνουμε να αλλάξουν νοοτροπία, να μπορέσουν να καταλάβουν ότι πλέον οι επιχειρήσεις πρέπει να λειτουργούν με άλλους κανόνες και άλλα στάνταρ, να μπορέσουμε να ανεβάσουμε ακόμα πιο ψηλά το πύχη, ώστε να είμαστε ανταγωνιστικοί και κυρίως ποιοτικοί, ώστε να μπορέσουμε να κρατήσουμε το καταναλωτικό κοινό εδώ στην πόλη μας και να μην φεύγει για Αθήνα ή για άλλους προορισμούς. Τώρα σε αυτό βέβαια καλό θα ήταν να υπήρχε και ένας κεντρικός σχεδιασμός, ίσως δεν ξέρω και από την περιφέρεια, όπου να τονίζονται οι τομείς τους οποίους θα πρέπει να στραφεί και ο κόσμος περισσότερο, ώστε να μπορέσει να γίνει μαζικά αυτό που λέμε εξωστρέφεια και να μπορέσει να είναι ακόμα πιο αποδοτικό αυτό που όλοι επιδιώκουμε. Καλούμε και εμείς όλους τους συναδέλφους να συνετιστούν όσοι τέλος πάντων δεν ακολουθούν τους κανόνες της αγοράς, γιατί αυτό δυστυχώς βλάπτει όλους μας. Και τουλάχιστον αυτή τη στιγμή που είναι η στιγμή της κρίσης να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν και να μπουν και αυτοί μέσα σε αυτή την κοινή προσπάθεια που γίνεται και εδώ με το επιμελητήριο, ώστε να μπορέσουμε να επιβιώσουμε όλοι.